με πολύ κέφι και φυσικά φθονές πίτες. Πάμε να παρακολουθήσουμε στο ρεπορτάζ πώς φτιάχνουν οι γυναίκες του Συλλόγου Απανταχού Πτελεωτών τις παραδοσιακές πίτες του χωριού. Παραδοσιακές πίτες φτιαγμένες από τα χέρια των γυναικών του Συλλόγου Απανταχού Πτελεωτών. Είχαμε την ευκαιρία να γευτούμε την Παρασκευή στην Πτελέα Αγίου Γεωργίου την Φριστού, μια εκδήλωση που έχει γίνει παράδοση, αφού χρόνια τώρα οι πτελεώτες διατηρούν τα πρωτεία στην παραδοσιακή πίτα. Κυρία Σοφία, έχετε ξεκινήσει το ζύμωμα. Ναι, εδώ κάθε χρόνο την παραμονή του χορού μας φτιάχνουμε τις παραδοσιακές πίτες. Πόσα χρόνια κρατάει αυτή η παράδοση? Πολλά χρόνια την έχουμε αυτή την παράδοση. Και αρχίζουμε από εδώ, ζυμώνουμε πρώτα το ζυμάρι και μετά θα το ανοίξουμε. Στη συνέχεια ανοίγουμε το φύλλο. Το ανοίγουμε το φύλλο. Είναι δύσκολο, γιατί μερικές κυρίες δεν τα καταφέρνουν και τόσο. Σιγά σιγά, δεν είναι κάτι το δύσκολο. Θα το ανοίξουμε το φύλλο, όταν θα γίνει το φύλλο θα ανοίξει καλά. Θα πάμε από εκεί και θα το... Να μην είναι πολύ λεπτό όμως. Μέτριο, να μην είναι και χοντρό, είναι μέτριο. Και θα το στρώσουμε. Θα το στρώσουμε, την πάμε στο φούρνο, την ψήνουμε και φτιάχνουμε τις παραδοσιακές πίτες του χωριού μας. Φτιάχνετε τυρόπιτες και... χορτόπιτες και εν συνεχεία και μπαμπανέτσα. Και αυτά τα φτιάχναμε από τις γιαγιάδες μας, από τις μανάδες μας. Πόσες πίτες φτιάχνετε κάθε χρόνο, έτσι, τέτοια μέρα? Φτιάχνουμε 20 πίτες κάθε μέρα τέτοιο χρόνο, γιατί θέλουμε... Μαζεύεται ο κόσμος? Μαζεύεται και έχουμε κόσμο πολύ και έχουμε ωραίο χορό. Και γι' αυτό προσκαλούμε τον κόσμο όλων να έρθει στο χορό μας, να διασκεδάσει, να περάσει ωραία. Δώσαμε το φύλλο μετά για να τη στρώσουμε, κάναμε αυτό το σχέδιο. Φτιάχνετε τυρόπιτα τώρα, στριφτή. Ναι. Παραδοσιακή. Παραδοσιακή στριφτή τυρόπιτα. Έχετε ρίξει μέσα αυγό, τυρί και λάδι. Πόσα φύλλα χρειάζονται για κάθε πίτα? Ανάλογα το ταψί, άμα είναι το ταψί μεγάλο, χρειάζονται περισσότερα φύλλα. Όταν το ταψί είναι μικρότερο, αλλά χρειάζονται από 10 μέχρι 15 φύλλα, ανάλογα το ταψί. Άμα να φτιάξουμε χορτόπιτα λοιπόν, βάζουμε πάλι το 2 φύλλα από κάτω για να γίνει κρούστα ωραία. Και... Στα χόρτα μέσα έχετε βάλει και τυράκι. Στα χόρτα μέσα έχουμε βάλει και αυγό και λαδάκι. Και λάδι και αυγό. Από όλα βάλαμε. Πόσες γυναίκες είστε εδώ στο σύλλογο και ασχολείστε? Όχι, είμαστε στο χωριό, όλες εδώ είμαστε. Μην ψάχνεις για περισσότερο. Μικρές και μεγάλες. Μικρότερες δεν υπάρχει, μάνα μου, που εσείς είναι εδώ. Για να πας, θα βάλουμε το φύλλο με τον πλάστρι. Ενώνετε το φύλλο με τον πλάστρι. Θα το πάρει και πέρα. Και συνεχίζετε με χόρτα πάλι την ίδια διαδικασία. Την ίδια διαδικασία. Και στο τέλος βάζετε ένα φύλλο. Βάζουμε ένα από πάνω και μετά την κόβουμε. Την κόβετε, για να την βάλουμε. Ρίχνετε πάλι λαδάκι. Ρίχνουμε λαδάκι, την κόβουμε και την βάζουμε στο φούρνο, την ψήνουμε για να γίνει πίτα ωραία. Ψήνετε σε παραδοσιακό φούρνο? Παραδοσιακό με ξύλα. Με ξύλα, ξυλόφουρνο. Ναι. Και πόση ώρα χρειάζεται μια πίτα? Η πίτα για να ψηθεί θα είναι γύρω στα μισή ώρα. Αυτού περίπου. Και μετά απολαμβάνουμε την πίτα από τα χεράκια των γυναικών. Μπράβο, ναι. Και του χρόνου να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να τη πάμε παρέα. Σας περιμένουμε και εσάς και όλο τον κόσμο να έρθει, να διασκεδάσει, να φάει, να περάσουμε ωραία. Έτσι κι εμείς αυτή τη μέρα φτιάχνουμε τις πίτες που είναι τα προϊόντα του πουκουριάτικου χορού μας. Όλες αυτές οι πίτες θα σερβιριστούν αύριο στο χορό μας, στο κέντρο Αμβρόσιου, στο Λιανοπλάδι. Όλους περιμένουμε εκεί πέρα να γλεντήσουμε, να ευχαριστούμε τις πίτες και όλα αυτά τα... Είναι αρκετές οι γυναίκες που έτσι ενδιαφέρονται. Όλες ανταποκριθήκαν στο καλεσμά μας. Ανταποκριθήκαν και όντως δηλαδή με την πολύτιμη εμπειρία θα μας κατασκευάσουν πάρα πολύ ωραίες πίτες όπως κάθε χρόνο άλλωστε. Κατασκευάζετε και άρματα για άλλες περιοχές, δεν είναι? Ναι. Κατασκευάζουμε ένα άρμα το οποίο θα πάει στις καρναβαλικές παρελάσεις. Την Κυριακή θα είναι στις Περκυράθια και τη Δευτέρα Άγιο Γιώργιο και Μακρακόμη. Εγώ θέλω να συγχαρώ και τις γυναίκες και το Σύλλογο για την ενέργειά τους αυτή. Υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις και στο Δήμο Αγίου Γεωργίου? Βεβαίως υπάρχουν, την Καθαρά Δευτέρα, έχουμε τα κούλουμα όπως συνήθως που τους κάνουμε κάθε χρόνο. Περιμένουμε όλο τον κόσμο και εσάς να έρθείτε να γευτείτε
τα εδέσματα, τα σαρκοστιανά που θα έχουμε. Κάθε χρόνο διοργανώνεται αυτή η εκδήλωση εδώ στο χωριό μας από το Σύλλογο και από τις κυρίες του χωριού μας. Είναι αφιερωμένη στη γιορτή πίτας, όπως λέμε. Είναι ένα παλιό έθιμο που είχαν εδώ στο χωριό μας. Στις μεγάλες χαρές, στους γάμους, στις αρεβώνες, μαζευόντουσαν στο σπίτι που είχε τη χαρά όλες σχεδόν οι γυναίκες του χωριού μας και φτιάχνανε τις πίτες που ήταν για το τραπέζι. Λοιπόν, όπως είδατε, είναι πάρα πολλές γυναίκες και αξίζουν συγχαρητήρια όλες οι κυρίες. Επίσης, συγχαρητήρια αξίζουν και ο πρόεδρος και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου μας που για πολλοστή φορά διοργανώνουν